Λοιπόν, καταρχήν να πω καλησπέρα σε όλους, όσους δεν ήρθαμε πριν αυτή τη διαδικασία. Να ευχαριστήσω και εγώ από τη μεριά μου και τον συγγραφέα του βιβλίου, αλλά και το Εργαστήριο Παιδαγωγικών Ερευνών και Εφαρμογών στην Εκπαίδευση του Παιδαγωγικού Τμήματος, που οργανώνουν τη σημερινή παρουσίαση, βιβλιοπαρουσίαση. Νομίζω ότι πρέπει να πω μερικά λόγια για τον συγγραφέα, τα οποία έχουν μια σημασία. Ποια είναι αυτά τα λόγια? Σύντομα. Ο Δημήτρης Μαριόλης έχει τελειώσει την Παιδαγωγική Ακαδημία Μυτιλήνης, το Μαράσιο Διδασκαλείο, μετεκπαίδευεται στην Αθήνα, και την ΑΣΟΕ. Είναι δάσκαλος από το 1991, συνδικαλιστής, έχει συμμετέχει πολλές φορές σε διοικητικά συμβούλια συλλόγων, στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΟΕ και τώρα στην ΑΔΕΔΗ. Είναι επίσης μέλος της Διδακτικής Επιτροπής του περιοδικού Εκπαιδευτική Λέσχη και έχει αυτογραφήσει σε περιοδικά, συλλογικούς τόμους, σε εφημερίδες, ιστοσελίδες και άλλα. Έχει γράψει προηγουμένως ένα βιβλίο πριν μερικά χρόνια με τίτλο «Η αδύνατη ταξική ανακοχή», το οποίο αναφέρεται στην πολιτική του ΕΑΜ, στα Υπουργεία Οικονομικών, Εργασίας και στα συνδικάτα, από την απελευθέρωση μέχρι τα Δεκεμβριανά, από την γερμανική κατοχή εννοούμε, μέχρι τα Δεκεμβριανά του 1944. Το βιβλίο το οποίο παρουσιάζουμε σήμερα είναι, το τίτλο «Η ύπαρξη είναι εδώ», προέρχεται από την διδακτορική διατριβή που εκπώνησε στο Πάντιο Πανεπιστήμιο με αντικείμενο τους επιθεωρητές και την αξιολόγηση στο Σχολείο της Εθνικοφροσύνης την περίοδο 1949-1974. Θεμελιώνεται, όπως επισήμανε προηγουμένως και ο συνάδελφος ο Γιώργος Σολάμπας, σε 214 ατομικούς υπηρεσιακούς φακέλους δασκάλων της Α και της Ζ Περιφέρειας Αθηνών και σε 3 βιβλία αιτήσεων επιθεωρήσεων της Ζ Περιφέρειας πάλι Αθηνών. Επιβλέψτε ήταν η Δέσποινα Παπαδημητρίου και η δουλειά έγινε, δηλαδή η διατριβή στα πλαίσια του κλάδου της νεότερης και σύγχρονης ιστορίας, στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, όπως είπαμε προηγουμένως. Εδώ θέλω να επισημάνω ότι αυτά που είπα προηγουμένως δείχνουν ότι ο Δημήτρης Μαριόλης συνδυάζει την εργασία στο σχολείο με την έντονη συνδικαλιστική δράση και την επιστημονική εργασία. Αυτός ο συνδυασμός, κατά τη γνώμη μου, και νομίζω με βάση εμπειρίες και πολλών άλλων ανθρώπων, που μπορούν να βεβαιώσουν και στην αίθουσα αυτή, απαιτεί μια σπάνια αφιέρωση. Μια αφιέρωση και στα 3-7 κομμάτια, τα οποία πρέπει να συνδυάζονται αρμονικά. Αυτό είναι ένας δύσκολος ρόλος που επέλεξε να αναλάβει στη ζωή του και αυτό τον τιμά. Τελειώνω με τα βιογραφικά και πάω στην ουσία του βιβλίου. Το βιβλίο, όπως είναι πολύ σαφές προηγουμένως από τον Γιώργο Ντολιάπα, αναφέρεται στην αξιολόγηση. Η αξιολόγηση ξέρουμε σήμερα ότι είναι ένα ζήτημα επίκαιρο και η επικαιρότητα αυτή είναι προφανής από τις συστηματικές προσπάθειες της παρούσας κυβέρνησης, ενώ από το 19 και μετά, της κυβέρνησης Μητσοτάκη, για την εφαρμογή της. Η εφαρμογή αυτή, κατά τη γνώμη μου, σχετίζεται με 3 κυρίως, όχι αποκλειστικά, αλλά κυρίως λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι γενικός και διαχρονικά ισχύων. Είναι η αποτελεσματικότητα, η ενίσχυση της αποτελεσματικότητας της εκπαίδευσης και πιο συγκεκριμένα του κατανεμητικού και του ιδεολογικού της ρόλου. Δεν θα επεκταθώ σε αυτά. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη θέλει να πάρει μια ιστορική ρεβάνς εναντίον από τα κινήματα στην εκπαίδευση που ξεκινούν, που δημιουργούν προβλήματα στις κυβερνήσεις της δεξιάς, όχι μόνο της δεξιάς, αλλά κυρίως στις κυβερνήσεις της δεξιάς, από την περίοδο του 1979 και του αγώνα αναμνήσεις των 8-15 στα πανεπιστήμια, στη συνέχεια με το κίνημα εναντίον των μέτρων του Πρωτογιαννόπουλου, το 1991, και στη συνέχεια αναφέρω μερικά βασικά στιγμιότυπα, και συνέχεια με την προσπάθεια και τελικά τη νίκη ενάντια στην προσπάθεια της τότε κυβέρνησης
της Νέας Δημοκρατίας να εφαρμόσει, να καταργήσει το άρθρο 16 για τα πανεπιστήμια και τα δημόσια πανεπιστήμια. Και να εισάγει τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Η ιστορική ρευάνση λοιπόν είναι ένα βασικό ζήτημα, σημαντικό για την παρούσα κυβέρνηση. Το τρίτος λόγος είναι η γενικότερη λογική που έχει αυτή η κυβέρνηση να αντιμετωπίσει και να εξουδετερώσει τις ιδέες και τις πρακτικές της αριστεράς στην εκπαίδευση και στην κοινωνία. Κάτι που το έχει δηλώσει με μεγάλη σαφήνεια ο νυν Υπουργός Εσωτερικών, αν δεν κάνω λάθος, ο κ. Βορύδης. Το ζήτημα της αξιολόγησης για τη Νέα Δημοκρατία στην εκπαίδευση, στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, είναι κάτι σαν τον Αστερίξ με το γαλατικό στο χωριό στην ιστορία του Αστερίξ. Δηλαδή, στην εκπαίδευση δεν εφαρμόζεται αξιολόγηση εδώ και 41 χρόνια. Γι' αυτό και λέγεται από τους προσώπους δεξιάς ότι 41 χρόνια χωρίς αξιολόγηση είναι αρκετά. Αν κάνουμε την αφαίρεση 2023-41, μας οδηγεί στο 1982. Όταν τότε η πρώτη κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, στα πλαίσια ενός ευρύτερου κοινωνικού και πολιτικού ριζοσπαστισμού, το οποίο την ανέδειξε και στην κυβέρνηση, κατάργησε τους επιθεωρητές. Βέβαια, όπως σημειώνει ο Δημήτρης Μαριώδης, η κατάργηση των επιθεωρητών δεν ταυτιζόταν με τη διακοπή της αξιολόγησης για το ΠΑΣΟΚ. Όμως, το κίνημα των εκπαιδευτικών κατάφερε αυτά τα 41 χρόνια να καταργήσει στην πράξη την αξιολόγηση παρά τις προσπάθειες των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, κυρίως της κυβέρνησης του Κοντογιαννόπουλου και της κυβέρνησης του Σιμίτη, του Υπουργού Παιδείας του Αρασέλη, να την επαναφέρουν στην πορεία αυτών των 41 χρόνων. Αναφέρω τις πιο βασικές. Το βιβλίο λοιπόν αναφέρεται σε ένα εξαιρετικά επίκαιρο ζήτημα. Ποιο είναι το πρώτο ερώτημα, δεν το θα χρησιμοποιήσω εδώ την κατηγορία των ερωτημάτων που χρησιμοποιεί ο Δημήτρης Μαριώδης στο βιβλίο του, θα το βάλω όπως το είδα εγώ στο βιβλίο. Το πρώτο ερώτημα που εξετάζει ο Δημήτρης είναι τι ήταν οι επιθεωρητές και η αξιολόγηση που κάνανε. Και δεύτερο ήταν ποια ήταν τα αποτελέσματα του επιθεωρητισμού. Από το 49 επαναλαμβάνω μέχρι το 74. Έτσι. Μερικοί από εμάς, οι μεγαλύτεροι, έχουμε μνήμες εκείνης της εποχής, όπως σωστά είπε ο Γιώργος προηγουμένως ο Λιάμπας, ως μαθητές, όχι ως εκπαιδευτικοί. Θυμόμαστε δηλαδή είτε στο δημοτικό είτε στο γυμνάσιο εκείνων των χρόνων, είτε με βάση προσωπικά βιώματα, είτε με ακούσματα, είτε με διαβάσματα. Εγώ προσωπικά θυμάμαι τις ανθοδέσμες των παιδιών στους επιθεωρητές που έρχονταν. Θυμάμαι τα δώρα που τους έκαναν στο σχολείο, διάφοροι εκπαιδευτικοί. Θυμάμαι τις δυσμενείς μεταθέσεις κάποιων εκπαιδευτικών. Αυτό που δεν θυμάμαι είναι το αριστερό και το δεξί χέρι. Το τέχνασμα του αριστερού και του δεξιού χεριού. Αλλά αυτό το είχα διαβάσει ότι εφαρμοζόταν στην Αγγλία τη δεκαετία του 1890. Δεν ξέρω αν οι Έλληνες δάσκαλοι το πήραν από εκεί. Πάντως εφαρμοζόταν και στην Αγγλία το 1890, δηλαδή πολλά χρόνια πριν. Ποιο δηλαδή, ότι ο επιθεωρητής έλεγε, οι Γιώργος το ξέρουν, ότι έλεγε ο δάσκαλος στους μαθητές του πριν έρθει ο επιθεωρητής την προηγούμενη μέρα, ότι όσοι γνωρίζουν την απάντηση στην ερώτηση, και σίγουροι ότι δεν θα κάνω λάθος στην απάντησή τους, σηκώνουν το αριστερό χέρι. Όσοι τον δεν είναι σημασία. Λοιπόν, σηκώνουν το αριστερό χέρι. Όσοι δεν γνωρίζουν την απάντηση, σηκώνουν το δεξί. Αυτό σημαίνει ότι ο επιθεωρητής έμπαινε μέσα και έβλεπε ένα δάσος χεριών, όλοι οι μαθητές σηκώναν χέρια, και ο δάσκαλος βέβαια με βάση το αριστερό ή δεξί χέρι σήκωνε κάποιον μαθητή που ήξερε την απάντηση για να λάβει τη σωστή απάντηση και την επιτράπευση του επιθεωρητή. Αυτό το τέχνασμα του δεξιού και αριστερού χεριού επαναλαμβάνεται από το βιβλίο του Δημήτρη έμαθα ότι το χρησιμοποιούσαν και στην Ελλάδα. Εγώ το ήξερα μόνο από την Αγγλία. Εντάξει, από διαβάσματα γενικότερα. Αυτά όμως τα διαβάσματα ή τα ακούσματα ή προσωπικές εμπειρίες, εμένα μου είχε τύχει μια περίπτωση μιας καθηγήτριας γαλλικών που την είχαμε στην πρώτη γυμνασίου, η οποία ήταν τόσο τρομοκρατημένη όταν ήρθε ο επιθεωρητής και έτυχε να είμαστε εμείς η τάξη που θα τη θεωρούσε, που μας υποσχέθηκε ότι θα μας έχει για 6 τάξεις ολόκληρες, όλο το γυμνάσιο δηλαδή, το 6 το γυμνάσιο, αν πάμε καλά. Και επειδή πήγαμε καλά, τι είστε την υπόσχεσή της. Λοιπόν, όχι, γεγονός αυτό το λέω, προσωπική βιώμα. Τα βιώματα όμως, τα ακούσματα ή τα επιμέρους διαβάσματα, είναι περισσότερο μια ανεκδοτολογική και περιγραφική γνώση και δεν είναι επιστημονική γνώση. Δεν συγκροτούν δηλαδή επιστημονική γνώση. Συμβάλλουν σε αυτήν, αλλά δεν συγκροτούν.
Το βιβλίο του Δημήτρη Μαριόλη, το οποίο το γνωρίζει στην διατριβή του, οδηγεί σε αυτή την επιστημονική γνώση. Γιατί? Πρώτον, γιατί θεμελιώνεται σε πλούσιο πρωτογενές υλικό. Όπως υπόθηκε προηγουμένως, τον αριθμό των μεγάλων εκθέσεων. Δεύτερον, γιατί ο Δημήτρης έχει δουλέψει θεωρητικά πάνω σε παιδαγωγικά ζητήματα, έχει δηλαδή επαρκέστατη θεωρητική παιδαγωγική γνώση. Δηλαδή γνώση των παιδαγωγικών θεωριών και αντιλήψεων. Και τρίτον, γιατί διαθέτει ο ίδιος ιστορική και πολιτική οξυδέρκεια. Με βάση αυτά τα τρία στοιχεία, τα επαναλαμβάνω, πλούσιο πρωτογενές υλικό, θεωρητική παιδαγωγική γνώση και ιστορική και πολιτική οξυδέρκεια, κατανοεί σε βάθος και πλάτος τη διαμόρφωση εκπαιδευτικής πραγματικότητας. Δουλεύοντας πάνω σε ένα τρίγωνο. Στο τρίγωνο επιθεωρητές, κυρίαρχη εκπαιδευτική πολιτική και κυρίαρχη παιδαγωγική. Δουλεύοντας αυτό το τρίγωνο δηλαδή και βλέποντας τις σχέσεις ανάμεσα στους πόλους αυτούς, τους τρεις πόλους του τριγώνου, δουλεύει πάνω εκεί και βγάζει πλούσια συμπαράσματα σε σχέση με την εποχή εκείνη και το τι ήταν οι επιθεωρητές και ποια είναι τα αποτελέσματα του επιθεωρητισμού. Μαθαίνουμε βέβαια από το βιβλίο και ορισμένα στοιχεία τα οποία είναι απαραίτητα για να ξέρουμε πώς ακριβώς γινόταν, μάλλον τι αξιολογούσαν ακριβώς οι επιθεωρητές εκείνη την εποχή. Τα λέω πολύ σύντομα. Πρώτη παράμετρος ήταν 6 η παράμετροι. Πρώτη παράμετρος είναι η γενική και παιδαγωγική μόρφωση. Δεύτερον, η διδακτική ικανότητα, την οποία έκρινε οι επιθεωρητές με βάση τις μαθητικές επιδόσεις. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Τρίτον, η διοικητική ικανότητα εννοώντας τη διατήρηση της πειθαρχίας μες στην τάξη. Τέταρτον, η ευσυνειδησία, που παρέμβει στην προετοιμασία, την καλή προετοιμασία του μαθήματος, στη διόρθωση των εργασιών των μαθητών, την εκτέλεση των εντολών του διευθυντή, την εφαρμογή των νόμων, την προαγωγή της εθνικής, θρησκευτικής και ηθικής συμμόρφωσης του σχολείου. Και έξω από αυτό. Πέμπτη παράμετρος αξιολόγησης ήταν η συμπεριφορά του εκπαιδευτικού. Εμφάνιση, ευγένεια, σχέσεις με γονείς, μαθητές, συναδέλφους. Και έκτο και τελευταίο, η κοινωνική δράση. Και όλα αυτά τα 6, δηλαδή η γενική παιδαγωγική μόρφωση, διδακτική ικανότητα, διοικητική ικανότητα, συμπεριφορά, κοινωνική δράση και ευσυνειδησία, αξιολογούνταν και τα 6 σε πενταβάθμια κλίμακα. Για όσους έχουν διαβάσει τη σημερινή νομοθεσία, την αξιολόγηση της κυβέρνησης Μητσοτάκη, κάτι λέει αυτό, η πενταβάθμια κλίμακα. Και 4 στοιχεία διαδικασίας είναι εξαιρετικά σημαντικά όπως γινόταν εκείνη την εποχή. Το πρώτο στοιχείο της διαδικασίας αξιολόγησης, που ήταν σημαντικό, ήταν η παρακολούθηση της διδασκαλίας, της ζωντανής διδασκαλίας, από τον ίδιο τον επιθεωρητή. Μερικές φορές, ο επιθεωρητής μάλιστα, όχι πάντα, αλλά μερικές φορές παρενέβαινε και στη διαδικασία της διδασκαλίας. Το δεύτερο ήταν η έμφαση που έδινε ο επιθεωρητής στην αφόρμηση, δηλαδή το πώς ξεκινάμε τη διδασκαλία, στη μεθοδικότητα της διδασκαλίας, στην χρήση εποπτικών μέσων, εποπτεία όπως το λέγαμε τότε, στην αυτενέργεια των μαθητών, στην τήρηση της πειθαρχίας στην τάξη, στη συμμετοχή των μαθητών στη διδασκαλία, στο κλίμα γενικά της σχολικής τάξης. Σε αυτό θα αναφερθούμε λίγο παρακάτω όταν πούμε δύο πράγματα για την παιδαγωγική. Το τρίτο στοιχείο της διαδικασίας που ήταν σημαντικό ήταν ότι εξέταζε ο επιθεωρητής τους μαθητές και κατέγραφε την κατάσταση των μοραδίων τους, των ατομικών ειδών και της εμφάνισής τους. Και το τέταρτο στοιχείο ήταν η ατομική συζήτηση επιθεωρητή εκπαιδευτικού, όπου ο επιθεωρητής έδινε οδηγίες, έκανε συστάσεις και έλεγχε την αυτομόρφωση των εκπαιδευτικών. Δηλαδή πόσο και το αν και κατά πόσο οι εκπαιδευτικοί αυτομορφώνουν. Με λίγα λόγια, τι προκύπτει από αυτό, από όλα αυτά. Δηλαδή, από το τι αξιολογούσε, τις παραμέτρους αξιολόγησης και πώς το έκανε τη διαδικασία αξιολόγησης. Προκύπτει ότι η βασική ευθύνη των μαθητικών επιδόσεων μεταφερόταν στους εκπαιδευτικούς. Για να το πούμε με άλλα λόγια, αγνοούνταν πλήρως ή κατά 90% μπορούμε να πούμε. Ουσιαστικά ο αριθμός των μαθητών, αυτά τα προσπάθεια που διάβασε στην αρχή ο Γιώργος Τελιάβας, είναι στατιστικά. Ο αριθμός των μαθητών στις τάξεις και στο σχολείο και η κοινωνική τους προέλευση. Αυτό που έμενε ουσιαστικά ήταν ότι όλη η ευθύνη
για το τι ακριβώς συμβαίνει στην εκπαίδευση και τη διδασκαλία και τα αποτελέσματά της μεταφέροντας στους εκπαιδευτικούς. Απεκδιώται δηλαδή το κράτος κάθε ευθύνη και όλοι μεταφέροντας στους εκπαιδευτικούς. Το δεύτερο ζήτημα που αντικρίνεται από το προηγούμενο έχει να κάνει με την αντικειμενικότητα αξιολόγηση. Η αντικειμενικότητα αξιολόγηση είναι ένα ζήτημα που χρειάζεται μεγάλη συζήτηση. Είναι αντικειμενική αξιολόγηση. Με βάση αυτά που διαβάζουμε στο βιβλίο του Δημήτρη Ματιώλη, καταλαβαίνουμε ότι υπήρχαν διαφορές μεταξύ των επιθεωρητών. Με βάση αυτές τις διαφορές, ιδεολογικές, παιδαγωγικές και άλλες, μπορεί να είναι αντικειμενική και δίκαια η διαδικασία της αξιολόγησης των εκπαιδευτικών. Όταν δηλαδή ο εκπαιδευτικός της τάδε περιφέρειας χρησιμοποιεί έχει αυτές τις προκείμενες, τις ιδεολογικές στο μυαλό του και άλλους, τις έχει διαφοροποιημένες. Ένα πρώτο θέμα. Το δεύτερο, η διάρκεια της αξιολόγησης. Ο Δημήτρης αναφέρει κάπου κάτι που είχε πει ο Κουντουράς, ο Μήτρος Κουντουράς, ένας σημαντικός παιδαγωγός του Μεσοπολέμου, ο οποίος είχε μιλήσει για τη λεγόμενη, είχε χρησιμοποιήσει τον όρο, της φευγαλαίας εντύπωσης. Ότι δηλαδή ουσιαστικά η αξιολόγηση που κάνει ένας επιθεωρητής πηγαίνοντας σε μια σχολική τάξη μία ή δύο ή και 3 μέρες το χρόνο, ουσιαστικά στηρίζεται σε μια φευγαλαία εντύπωση αυτού που γίνεται στην πραγματικότητα στην τάξη. Σκεφτείτε το λίγο με μαθηματικούς όρους, με αριθμητικούς μάλλον. Σκεφτείτε πόσο % του σχολικού χρόνου της δασκαλίας ενός δασκάλου ή καθηγητή παρακολουθεί ένας επιθεωρητής. Πηγαίνοντας, ας πω, 5 μέρες το χρόνο σε μια σχολική τάξη. Αν κάνουμε τις διαιρέσεις και το ποσοστό, βγαίνει γύρω στο 2 με 3%. Είναι σαν να λέμε ότι εγώ βλέπω ένα κινηματογραφικό έργο ή μια θεατρική παράσταση και την κρίνω, παρακολουθώντας το 2 και το 3%. Είναι δυνατόν αυτό? Πόσο δίκαια και αντικειμενική είναι αυτή η αξιολόγηση, η ατομική αξιολόγηση του εκπαιδευτικού? Και το τρίτο, εκτός δηλαδή από τις διαφορετικές αντιλήψεις των επιθεωρητών και εκτός από το ζήτημα της φευγαλαίας εντύπωσης, όπως το λέει ο Κουντουράς, δηλαδή της διάρκειας της αξιολόγησης, υπάρχει και ένα τρίτο ζήτημα που αφορά άμεσα την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών. Το τρίτο ζήτημα αυτό το αναλύει αρκετά μακρόν και νομίζω με σωστό τρόπο ο Δημήτρης Ματιώλης στο βιβλίο του, που είναι οι διαφορετικές προσεγγίσεις, παραγωγικές προσεγγίσεις, μπορούμε να πούμε, θεωρίες για διδασκαλία, διδακτικές, υπάρχουν πολλοί τρόποι να το εκφράσουμε. Πάντως, οι τρόποι με τους οποίους κάνει μάθημα ο ένας και ο άλλος εκπαιδευτικός. Την εποχή εκείνη κυριαρχούσε η λογική της τριμερούς διδασκαλίας. Τι σημαίνει τριμερή διδασκαλία? Πρόσκληση του αντικειμένου. Δεύτερον, επεξεργασία του αντικειμένου διδασκαλίας. Και τρίτον, στην εμπέδωση της διαδικασίας. Αυτά τα 3 στάδια διδασκαλίας που είναι ερβατιανά, δηλαδή μια προσαρμογή των ερβατιανών σταδίων διδασκαλίας στην ελληνική πραγματικότητα, συνδυαζόταν με στοιχεία του σχολείου εργασίας. Δηλαδή με την αυτενέργεια και άλλα και τη συμμετοχή στο μάθημα κτλ. Τα οποία όμως όλα αυτά εντάσσονταν, δηλαδή η ερβατιανή λογική μαζί με στοιχεία, επιλεγμένα στοιχεία του σχολείου εργασίας, εντασσόταν σε μια λογική προώθησης της εθνικοφροσύνης. Δηλαδή σε μια λογική επίτευξης των εθνικών, θρησκευτικών και ηθικών σκοπών του σχολείου αυτού. Που σήμαινε προγονολατρεία, φιλανθρωπία, εργατικότητα, προαγωγή της καθαρέουσας, ελληνοκεντρισμός, θεία πρόνοια, θεόστατος ρόλος των Ελλήνων. Αυτό το ιδεολογικό και παιδαγωγικό αμάλγαμα λοιπόν ήταν η κυρίαρχη διδακτική εκείνης της εποχής. Δεν ήταν όμως η μόνη. Ας πούμε, να πάρουμε μια περίπτωση που αναφέρει ο Δημήτρης, σωστά στο βιβλίο του, η περίπτωση του Παπανούτσου. Ο Παπανούτσος πρότεινε μια άλλη διδασκαλία. Πρόκειται δηλαδή μια μέθοδο επίλυσης προβλήματος, δηλαδή που σημαίνει εντοπίζω το πρόβλημα, διατυπώνει μαθητές προτάσεις για την επίλυσή του και επιλύεται το πρόβλημα μαζί με τον δάσκαλο στο πλαίσιο μιας λογικής ενός ευρύτερου ανθρωπισμού. Η μία λογική με την άλλη, δηλαδή του Εξαρχόπουλου με τον Παπανούτσο, είναι διαφορετικές.
Από την μια μεριά ανθρωπισμός με μια λογική επίλυση προβλήματος και από την άλλη τριμερής ερβατιανή διδασκαλία με στοιχεία σχολείου εργασίας στο πλαίσιο ενός υπεραντιδραστικού ιδεολογικού συστήματος. Αυτά τα δύο δεν είναι διαφορετικά πράγματα. Τι επιβραβευόταν στην διδασκαλία? Τι θέλω να πω? Τα τρία αυτά στοιχεία, δηλαδή η διαφοροποιημένη κρίση των διαφόρων αξιολογητών, είτε αυτοί λέγονταν τότε επιθεωρητές, είτε θα λέγονται σήμερα σχολικοί σύμβουλοι. Δεύτερον, το φευγαλαίο της διαδικασίας, δηλαδή η κρίση στην ουσία ενός πολύ μικρού κομματιού της συνολικής δουλειάς του εκπαιδευτικού. Και τρίτον, η χρήση κάποιας παιδαγωγικής από τους υπάρχοντες σε μια ιστορική εποχή. Είναι στοιχεία που υπήρχαν και τότε και υπάρχουν και σήμερα. Δεν είναι δηλαδή στοιχεία που ανήκουν αποκλειστικά σε μια εποχή που παρήλθε οριστικά, όπως προσπαθούν να μας πείσουν διάφοροι. Και γι' αυτό είναι αδύνατη η σύγκριση, λένε διάφοροι σήμερα. Προσέξτε, αυτό είναι σημαντικό. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε τον επιθεωρητισμό, λένε διάφοροι παιδαγωγοί του σήμερα, με τη σημερινή αξιολόγηση. Γιατί εκεί ήταν μια κάπως συσσαγωγικά όρος διαστραμμένη εποχή. Μια εποχή άκρων, ας πούμε, μια περίεργη εποχή. Διαφορετική πολύ από τη σημερινή. Γι' αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε συγκρίσεις. Η λογική αυτή που οδηγεί στη δικαίωση της σημερινής αξιολόγησης. Ενώ ήδη καταλαβαίνουμε αυτά τα τρία που ανέφερα, τα οποία προκύπτουν μέσα από τη δουλειά του Δημήτρη, ποιο πράγμα? Ότι αυτά τα στοιχεία, δηλαδή που οδηγούν στην μεροληπτικότητα της αξιολόγησης, η οποία είναι αναπόφευκτη στο σχολείο, ακριβώς γιατί η εκπαίδευση είναι μια πολιτική διαδικασία. Αυτά τα στοιχεία είναι διαχρονικά στην αξιολόγηση. Συνεπώς, στην ατομική αξιολόγηση του εκπαιδευτικού. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μπορεί να είναι σήμερα διαφορετικά. Δηλαδή, δεν θα μπορεί, επειδή σήμερα δεν είναι εποχή της αντικοφροσύνης, δεν θα είναι αξιολόγηση με τη σημερινή νομοθεσία των εκπαιδευτικών, δεν θα είναι από όλους ίδια και ενιαία για όλους τους φορείς που την υλοποιούν, είτε αυτοί είναι οι επιθεωρητές, δηλαδή οι σύμβουλοι, είτε είναι οι εκπαιδευτικοί. Δεν θα είναι περισσότεροι χρονικά και ποσοτικά. Πάλι 2% θα είναι του συνολικού χρόνου. Αν το μετρήσουμε. Τη συνολική δουλειά δηλαδή του εκπαιδευτικού. Θα αξιολογείται δηλαδή η δουλειά του Γιώργου Δουλιάμπα, να πάρω ένα παράδειγμα, από εμένα αν είμαι εγώ επιθεωρητής, το 2% του μόνο. Πάντα. Και το τρίτο είναι ότι εκεί ο επιθεωρητής που θα αξιολογεί θα έχει να επιβραβεύσει ή να καταδικάσει ουσιαστικά μια παιδαγωγική αντίληψη, μια παιδαγωγική θεωρία με βάση τις δικές του απόψεις. Τι θέλω να πω με δύο λόγια? Δεν μπορεί να υπάρξει αντικειμενική και δίκαιη με τους όρους που τίθενται από την εξουσία σήμερα αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, γενικώς και όριστος. Μάλλον πέρασε τον χρόνο, πάω λίγο γρήγορα. Λοιπόν, πώς? Εντάξει, μην κουράσουμε. Νομίζω το ζήτημα, το δεύτερο ερώτημα του βιβλίου, όπως το είδα εγώ, είναι ακριβώς το, και αναφέρεται σε αυτό ο Γιώργος, αρκετά προηγουμένως, είναι το πώς πώς συγκρίνει ο Δημήτρης Ματιόλης την τότε αξιολόγηση με τη σημερινή αξιολόγηση. Καταρχήν, και μόνο ότι θέτει το ερώτημα, δείχνει πόσο ο ίδιος αντιλαμβάνει την ιστορική έρευνα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Χρησιμοποιεί μάλιστα δύο πολύ ωραίες εκφράσεις. Η μία έκφραση είναι λέγοντας ότι κοιτώντας κανείς προς τα πίσω, μπορεί να διαισθανθεί αυτό που πρόκειται να έρθει. Λέει, κοιτώντας προς τα πίσω κάποιος, μπορεί να διαισθανθεί τι πρόκειται να έρθει. Και το δεύτερο, χρησιμοποιώντας εκεί τον Μπένιαμιν, ο οποίος έλεγε ότι ο άγγελος της ιστορίας έχει στραμμένο το πρόσωπό του στο παρελθόν, ενώ μια δυνατή θύελλα τον σμπρώχνει ακαταμάχητα στο μέλλον. Είναι πολύ ωραία, την ξαναλέω. Δεν την ήξερα και την έμαθα από αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, και μου άρεσε πολύ. Ο άγγελος της ιστορίας, λέει, έχει στραμμένο το πρόσωπό στο παρελθόν, ενώ μια δυνατή θύελλα τον σμπρώχνει ακαταμάχητα στο μέλλον. Πώς? Το Άντζελος Νόβος. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, προφανώς και υπάρχουν σημαντικές διαφορές της αξιολόγησης του σχολείου
τεχνοφροσύνης, με αυτήν που προετοιμάζονται να εφαρμόσουν τώρα. Και για την οποία γίνεται η μάχη. Προφανώς υπάρχουν διαφορές. Προφανώς οι δάσκαλοι σήμερα δεν έχουν στο βαθμό που είχαν τότε το ρόλο που είχαν να ανοικοδομούν, όπως έλεγε ο προηγουμένως, σχολεία. Δεν έχουν και το τεράστιο πλήθος καθηκόντων, συμμετοχών, επιτροπές κτλ. Ούτε η κυρίαρχη ιδεολογία, ο πυρήνας της κυρίαρχης ιδεολογίας του σήμερα είναι ο ελληνοχριστιανισμός, παρότι έχει στοιχεία του. Ή ο αντικομμουνισμός, παρότι έχει στοιχεία του. Δεν είναι όμως ο πυρήνας της κυρίαρχης ιδεολογίας. Όμως, εντάξει, υπάρχουν προφανώς διαφορές. Αλλά πρέπει να επιμείνουμε στις ομοιότητες. Ποιες είναι αυτές, από μερικές από αυτές? Πρώτα απ' όλα, και αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό απ' όλα, ο τεμαχισμός εκπαιδευτικής διαδικασίας. Το κόψιμο της εκπαιδευτικής διαδικασίας σε κομμάτια. Η ποσοτικοποίηση της εκπαιδευτικής διαδικασίας, η μέτρηση και η σύγκρισή της, με σκοπό τη μετατροπή της εκπαιδευτικής διαδικασίας σε αντικείμενο ανταγωνισμού. Επαναλαμβάνω. Η ποσοτικοποίηση, η μέτρηση, η σύγκριση της εκπαιδευτικής διαδικασίας και η μετατροπή της σε αντικείμενο ανταγωνισμού. Η μετατόπιση, συνεχίζω πάνω σε αυτό πολύ, της επιμόρφωσης στους εκπαιδευτικούς, της μόρφωσής τους, συν η ευρύτερα η μετατόπιση ευθύνης για κάθε κοινότητα εκπαίδευσης στους εκπαιδευτικούς. Η σύνδεση επιμόρφωσης με τις αξιολόγησης με τις επιδόσεις των μαθητών. Και βέβαια η συμμόρφωση και η πειθάρχηση των εκπαιδευτικών. Η περίπτωση που βλέπουμε σήμερα, που διαβάζουμε σε εφημερίδες, σε ειδήσεις, οπουδήποτε, στα εκπαιδευτικά νέα, για τις διώξεις των εκπαιδευτικών, θα αναφέρω ότι είναι κι άλλοι από αυτόν, αλλά είναι πολύ γνωστό πρόσωπο του Γιώργου του Καβαδία στην Αθήνα, στον Πειραιά, γιατί για λεγόμενη με κατηγορία την κακόβουλη κριτική που άσκησε. Ότι άσκησε δηλαδή κακόβουλη κριτική σε αυτά που κάνει η κυβέρνηση. Και γι' αυτό παραπέμπεται και διώκεται πειθαρχικά. Να αναφερθώ και στην δίωξη του Ηλία Βουσμίλη που είναι παρόν. Με βάση δικαστική απόφαση, η προϊστάμενη της Δυτικής Θεσσαλονίκης αποφάσισε να κάνει πειθαρχικό. Ως μειόφιλε, βέβαια. Αυτά δείχνουν με σαφήνεια τις διαφορές, τις ομοιότητες μιας παρελθούσας εποχής με μια σημερινή. Προσέξτε, ο ρόλος πολλών διανοουμένων, ας πούμε του κυρίου Ματσαγκούρα και όσων συνυπογράφουν τις εκθέσεις Αντιπδέ, ας πούμε την έκθεση Αντιπδέ του 2020, όπου λένε ότι είναι προσχηματική η σύγκριση της αξιολόγησης σήμερα με την αξιολόγηση των επιθεωρητών, προσχηματική και ψευδής, και όπως δεν θυμάμαι τότε πώς ακριβώς τη χρησιμοποιούν, δεν είναι τυχαία. Ο ρόλος είναι να διαγράψουν τις συλλογικές μνήμες, να διαγράψουν την ιστορία, ώστε τι να γίνει αποδεκτή η σημερινή αξιολόγηση των εκπαιδευτικών. Αυτά είχα να πω για το βιβλίο. Νομίζω ότι είναι ένα βιβλίο το οποίο αξίζει να διαβαστεί. Εύχομαι στον Δημήτρη να είναι καλοτάξιδο και σταματάω εδώ για το σκεφτόμουν.